Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα στην εκπομπή μας φιλοξενούμε την Γογό η οποία έχει γίνει γνωστή μέσα από το social media, επειδή ίσως είναι η μόνη η οποία έχει μιλήσει ανοιχτά για τον εαυτό της και για τη ζωή της αντίστοιχα. Γογό, καλησπέρα. Καλησπέρα. Όπως καταλαβαίνεις, έπειτα από όσα έχουμε δει και έχουμε ακούσει μέσα από τα social media, δεν ήταν δυνατόν να μην σε καλέσουμε. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσουμε μιλώντας για τα παιδικά σου χρόνια. Εκεί, στο σημείο πριν έρθεις στην Ελλάδα. Είμαι σίγουρη πως θα έχει ενδιαφέρον και όπως έχουμε καταλάβει όλοι είσαι ενδιαφέρον άνθρωπος. Σας ευχαριστώ, αλλά με συγχωρείτε. Έχω λίγο τρακ. Δεν θα έπρεπε όμως. Θα σας πω. Ναι, συγγνώμη. Είσαι δυναμική. Δεν μου έχει ξανασυμβεί αυτό να μιλάω τόσο ανοιχτά. Μου αρέσει όμως που με καλέσατε. Γι' αυτό το λόγο θα μιλήσω. Ναι, είναι δυναμική. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Απλά δεν μου έχει τύχει να δώσω ποτέ συνέντευξη. Είναι πρωτόγνωρο για μένα, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, γεννήθηκες και μεγάλωσες έως τα 12 στη Ρωσία, σωστά? Ναι, σωστά. Μετακομίσατε όμως στην Ελλάδα με την μητέρα σου. Οικονομικοί μετανάστες. Για ένα καλύτερο αύριο. Γι' αυτό το αύριο θα μιλήσουμε λοιπόν. Αυτό που σε έφερε εδώ είναι ότι είσαι ένα απελευθερωμένο κορίτσι και κανονικά, στην ουσία γυναίκα, που δεν έχει πρόβλημα να μιλήσει για τις σεξουαλικές της εμπειρίες από την μικρή της ηλικία. Σωστά. Πολύ ωραία λοιπόν. Εδώ στην εκπομπή μας μιλάμε ελεύθερα, αντικειμενικά, έξω από τα δόντια. Το γνωρίζεις άλλωστε. Μπορείς να εκφραστείς όπως θέλεις και φυσικά να μιλήσεις ελεύθερα, άλλωστε γι' αυτό ήρθες εδώ. Δηλαδή, μπορώ να μιλήσω ελεύθερα για το μου. Εννοείται. Για το τι νιώθω όταν βλέπω έναν άνδρα. Αυτό θέλουμε. Για τους οργασμούς μου μπορώ. Μα φυσικά. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Μας αρέσει που καυλώνουμε ακούγοντας τις εμπειρίες σου. Ξεχωρίζεις. Δεν το κρύβω πως και εγώ θα ήθελα να είχα εμπειρίες σαν τις δικές σου. Αν θέλεις να αποκτήσεις, θα αποκτήσεις. Θα σου πω εγώ τον τρόπο και το μυστικό. Και θα στον πω τον τρόπο επειδή μ' αρέσεις. Α, ναι. Έχω 2 φίλους, πρικισμένους καταλαβαίνεις. Θα στους συστήσω, στο πρώτο ραντεβού θα βγούμε μαζί. Είμαι σίγουρη ότι θα τους αρέσει. Δηλαδή, πυροβόλα όπλα. Δεν θα προλαβαίνεις να μετράς ψωλές. Η πουτσα που ρίχνουν θα σε κάνει εξαρτημένη. Με έχεις ήδη καυλώσει. Θα ρουφάς και θα τον τρως ταυτόχρονα. Ξέρω τι σου λέω. Άντρες με αμέτρητη αντοχή, παιδί μου. Αυτό για μένα είναι, όπως καταλαβαίνεις, ήταν απρόσμενο. Σε κατάλαβα. Και όπως αντιλαμβάνεσαι, με έχει πιάσει ανυπομονησία για την γνωριμία αυτή. Κλείσε την εκπομπή με τρόπο εσύ. Και εγώ θα κάνω τα τηλέφωνά μου για να βγούμε σήμερα κιόλας. Θα κάνουμε και γαμό τις παρτούζες μαζί. Με τέτοιο κορμί που έχεις είσαι μέσα στη κάβλα. Και εσύ δεν πας πίσω. Φαίνεσαι καβλιάρα, γι' αυτό σε θέλω μαζί. Πολύ ωραία λοιπόν. Θα κλείσουμε την εκπομπή μας με σένα. Θα κλείσουμε αφήνοντας εσένα να μας ανοίξεις την καρδιά σου, να μιλήσεις όπως αισθάνεσαι, δίχως δισταγμό, ελεύθερα και απελευθερωμένα. Ήρθε η ώρα να μας μιλήσεις εσύ για τον εαυτό σου και για τις εμπειρίες σου. Γογό, σε ακούμε. Το μικρόφωνο δικό σου. Είσαι έτοιμη? Ναι, φυσικά. Ξεκινάω. Είμαι η Γογό 32 χρονών. Και θα πω κάτι ακόμα για μένα. Ζω στην Ελλάδα περίπου 18 χρόνια. Ήμουνα μικρό κορίτσια ακόμα. Ανήλικο. Άβγαλτο. Από μικρή ξεχωρίζα και ήμουν ομορφούλα. Δεν προκαλούσα. Ένιωθα όμως τα ανδρικά βλέμματα από μικρή ηλικία. Μου άρεσε, δεν το κρύβω. Από μικρή εξερευνούσα τον εαυτό μου στον καθρέφτη μου. Έπαιζα με τον εαυτό μου, πειραματιζόμουν, καταλαβαίνετε. Η πρώτη μου ερωτική εμπειρία ήταν με συμμαθητή μου στο γυμνάσιο. Μου άρεσε. Δεν ένιωθα ντροπή. Ούτε και φόβο. Αθώα ακόμα ήμουν και καθόλου πονηρή. Με το συμμαθητή μου, χωρίς να καταλάβω, το ζήτησα να φέρει και ένα φίλο του μαζί. Έτσι. Μία μέρα μετά το σχολείο σε μία ερημική οικοδομή, κοντά στο Μοσχάτο, τους ζήτησα να βγάλουν τα πουλιά τους και να τα γλύψω. Μάσταν ακόμα αθώα μικρά παιδιά. Έκανα και τους 2 να χύσουν. Ο φίλος του αγοριού μου ντρεπόταν. Εγώ όμως αθώα που ήμουνα το έβλεπα σαν παιχνίδι. Δεν είχα πονηριά μέσα μου, δεν το είδα ποτέ πονηρά.
Μετά από αυτό το επαναλάβαμε κι άλλες φορές και χωρίς να το καταλάβω, μετά από 2 χρόνια είχα φτάσει στο σημείο να έχω κάνει σεξ με όλα τα αγόρια της τάξης που φοιτούσα στο γυμνάσιο. Όταν συνέχισα στο λύκειο, γυναίκα έμπειρη πλέον σεξουαλικά, σπάνια μπορούσε να μην ικανοποιήσει ένας άντρας. Και έτσι ξεκίνησα τις περισσότερες φορές να πηγαίνω με 2 άντρες ταυτόχρονα. Έκανα παρτούζες, όπως καταλαβαίνετε, δοκίμουσα και το λεσβιακό έρωτα. Και δεν το κρύβω ότι μου άρεσε και αυτό, αλλά προτιμώ τους άνδρες. Δικαιώματα ευτυχώς δεν είχα δώσει πολλά. Δεν μου βγήκε το όνομα όπως συνήθως λένε. Έπειτα σπούδασα λογιστική. Τώρα πλέον ασκώ το επάγγελμα σε μια εταιρεία εδώ στο Ρέντι, ανεξάρτητη πλέον. Όμως υπάρχουν και κάποιες φορές που μιλώ με τον εαυτό μου, αντιλαμβάνομαι ότι μου λείπει αυτός ο ένας, ο άντρας βρε παιδί μου. Αυτός που θα με δεχτεί όπως είμαι, με τις όποιες εμπειρίες μου. Να ζω για πάρτι του, να αποφασίζει αυτός για μένα και όσον αφορά το σεξουαλικό κομμάτι δεν θα του λείψει τίποτα. Να είμαι μαγείρισα στην κουζίνα κυρία στα σαλόνια και πουτάνα του στο κρεβάτι, με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Γογό μου, είσαι φανταστική. Σε ευχαριστώ. Οι εμπειρίες σου είναι αναμφίβολα ερεθιστικές και η ομιλία σου καθηλωτική. Σε ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω. Και τώρα θα κάνω το τηλεφώνημα που σου υποσχέθηκα. Ανυπομονώ. Κυρίες και κύριοι, ακούσατε τη βραδινή εκπομπή «Ζεστές Γατούλες» με την Αφροδίτη Αναψοπούλου. Μαζί μας σήμερα ήταν καλεσμένη η γνωστή σε όλους YouTuber Γογό Καύλονιτς, η οποία μας ταξίδεψε και απόψε με τη φωνή της. Προδίτη. Καλό σας βράδυ. Κλείστε τον ήχο. Ακούγεστε. Κλείστε το.